Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω μία εξαιρετική μαρμελάδα κιτρόμυλο, νεράντζι. Ειλικρινά είναι απίθανη, είναι μια ξεχωριστή συνταγή. Δέστε τι ωραία μαρμελάδα, τι ωραία μαρμελάδα. Και την χρησιμοποιώ όχι μόνο για το ρεύμα, αλλά και στη μαγειρική μου. Στα σως που κάνω για διάφορα κρεατικά, όπως το κότσι, το γκάμο. Επίσης, έχω γλυκό το τυλιχτό με νεράντζι. Γλυκό του κουταλιού. Γλυκό του κουταλιού. Έχω την κιτρομυλάδα, τη συμπυκνωμένη. Ναι, εξαιρετικότατη. Στην αυγολέμονη μου που έχω συνταγή θα βάλω, στη σούπα τη λουβάνα θα βάλουμε, στη ζαλατίνα, οπωσδήποτε. Το νεράντζι χρησιμοποιάς το και στη μαγειρική και στη ζαχαροπλαστική. Μάλιστα. Και πάμε με τα υλικά. Πάμε με τα υλικά. Τα υλικά μας είναι αυτά τα λίγα που βλέπετε, φίλες μου. Δηλαδή. Είναι τα νεράντζια. Έχω εδώ 7 μέτρια νεράντζια, να είναι ωραία νεράντζια, τα κιτρόμυλα, ένα μποτήρι χυμό. Ο μισός είναι τα 100 ml είναι κιτρόμυλο και τα άλλα 100 ml είναι λεμόνι. Θέλω 2 ποτήρια νερό γκρίο, είναι 400 γραμμάρια. Και η ζαχαρίτσα, φίλες μου, θα δούμε στη συνέχεια. Διότι όσος είναι ο πολτός μας, αν είναι έναν ποτήρι ο πολτός, θα βάλουμε ένα ποτήρι ζάχαρη. Η αναλογία είναι 1:1. Δηλαδή για κάθε ποτήρι πολτό θα βάζεις ένα ποτήρι ζάχαρη. Ωραία. Αυτά είναι. Πάμε με την εκτέλεση. Πάμε με την εκτέλεση. Επειδή έχουν πικράδα τα νεράντζια, η φλούδα, έχουν σπίρτον όπως λέμε μέσα, τα 3 από αυτά θα τα καθαρίσω και να τα βάλω μέσα. Πλήρως, για να αποφύγω να μου έρθει πικρή η μαρμελάδα. Τούτα θα τα καθαρίσω, έτσι, τούτο να φύγει με το κοτσανάκι, όταν το κοτσανάκι πάνω. Όπως καθαρίζεις τα λεπτά, εντάξει, διότι θα το χρησιμοποιήσω το εσωτερικό της φλούδας για τον πολτό μου. Όσο μπορούμε 2 λεπτά, φίλες μου, να τα καθαρίσουμε, τόσο το καλύτερο. Πάντως είναι πάρα πολλά εύκολη μαρμελάδα και δεν θέλει κανέναν άλλον αρωματικό, Μιχάλη. Κανένα. Διότι το άρωμα του νεραντζιού δεν θέλουμε να το επικαλύψουμε με τίποτε άλλο. Πήγαν τα 3. Τα άλλα 4, φίλες μου, θα δείτε πώς θα τα καθαρίσω, διότι θέλω και λίγη φλούδα για χρώμα. Αυτά θα τα κάνω έτσι και θα φύγει και τούτο το άλλο. Ισοκαθαρίζεις τα να πούμε. Ακριβώς, διότι πρέπει και μέσα στη μαρμελάδα μας να βρίσκουμε και λίγη από αυτήν τη φλούδα, διά το άρωμα. Φίλες με τέχνες δικές μου τούτες. Κάμετε. Ακριβώς. Εγώ έτσι σκεφτικά, έτσι την κάνω. Θέλετε να την κάνετε όπως την κάνω εγώ, δοκιμάστε την μια φορά και περιμένω τις εντυπώσεις. Θέλετε μπορείτε να αφαιρέσετε περισσότερη φλούδα ή λιγότερη. Χρειάζεται λίγη φλούδα όμως. Παρόλο που το καθαρίσαμε καλά εμείς, να φύγαμε και πολύ. Ωραία, αυτό ήταν. Αυτό ήταν. Τι θα κάνουμε τώρα. Μπορούμε να κάνουμε και πιο πολύ ποσότητα, φίλες μου, αλλά εγώ ήδη έχω κάνει αρκετή. Μπορείτε να κάνετε τη διπλάσια, να έχετε όμως τις κατσαρόλες, τις κατάλληλες, να μπορέσετε να την κάνετε. Θα βάλω νερό να τα καλύπτει απλώς, όχι πολύ νερό. Και θα μπει στη φωτιά μου. Να βράσω. Να βράσω. Να ψηθούν κιόλας. Ναι, αρχίζει η διαδικασία να ψήνονται. Συν το χρόνο ξυπικρίζουν και ψήνονται. Περιμένουμε λοιπόν να βράσει το νερό. Να κοχλάσει και όταν κοχλάσει. Θα δούμε τη συνέχεια. Ακριβώς. Κοχλάζει το νερό μας. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά και να τα αφήσουμε 5-6 λεπτά. Να συνεχίσουν να βράζουν έτσι τα νεράντζια μας. Εντάξει. Θα τα αφήσουμε να κοχλάσουν 5 λεπτά. Να κοχλάσουν για 5 λεπτά. Μετά το βράσιμο 5 λεπτά να κοχλάσουν. Και θα τα ξεπλύνουμε. Έβαλουμε πολύ νερό για να βράζουν λίγο. Ακριβώς. Μα δεν χρειάζεται και πιο πολύ νερό. Πέρασα, φίλες μου, τα 5 λεπτά. Βλέπεις, Μιχάλη, που έχει άλλαξε το χρώμα του νερού. Ναι, ελαφρώς. Θα τα ξεπλύνω με κρύο νερό.
Πίσω στην κατσαρόλα. Πίσω στην κατσαρόλα. Βλέπεις το νερό. Ναι. Τούτη τη διαδικασία θα την κάνω ακόμα μία φορά. Νερό να τα σκεπάζει. Όχι πάρα πολύ νερό, δώσιο. Και πάει. Να βράσω πάλι. Ναι. Βλέπεις το νερό. Άλλαξε χρώμα. Ναι. Μάλιστα. Να. Και συνεχίζουμε. Περιμένουμε. Φίλες μου, πάμε, αφήσαμε τα Πάλι 5 λεπτά να κοκλάσουν. Θα χρησιμοποιήσουμε και την βούρνα μας σήμερα. Γίνεται διαφορετικά. Τα ξεπλένω πάλι με κρύο νερό. Θέλει να πεις πήρε με το χρώμα το νερό. Εδώ Μιχάλη μου. Λιγότερο, αλλά πήρε. Θα μπει στην κατσαρόλα. Και τώρα πάμε φίλες μου για ψήσιμο. Πάλι θα τους βάλει νερό. Ναι. Να τα καλύψει λίγο περισσότερο από το νερό. Δεν θέλουν πάρα πολύ νερό. Απλώς να τα καλύψει. Αυτό. Ωραία. Και πάμε για ψήσιμο. Τελευταία φορά. Ωραία. Άτσι. Θέλουμε τη λεκανίτσα τούτη μαζί με το σουρωτήρι. Θα το χρησιμοποιήσουμε για τον πολτό. Πρέπει να έχετε τη λεκάνη τούτη, το σουρωτήρι σας και το πλεντεράκι, το ράβδο ή ό,τι άλλο έχετε για να μπορέσετε να λιώσετε τα νεράντια. Ωραία, περιμένουμε. Φίλες μου, τα αφήνουμε να ψηθούν. Ο χρόνος είναι σχετικός. Βέβαια. Η ουσία είναι να ελέγξουμε ό,τι έχουν ψηθεί. Πώς το ελέγχουμε, Λίζα μου? Τζίζουμε, Μιχάλη, και είναι πολύ μαλακά. Να τα. Να μπορούν να πολτοποιηθούν. Μάλιστα. Μαλακά. Άρα έτοιμα να λιώσουν. Ακόμα βγάλουν χρώμα. Τα ξεπλένω πάλι. Πάλι με κρύο νερό. Πάλι με κρύο νερό. Να τα αφήσω να κρυώσουν και θα συνεχίσω. Ήδη λιώνουν με το πυρούνι, δεν είναι ψημένα. Θα τα αφήσω όμως να κρυώσουν για να ξεχωρίσω τη σάρκα. Πρέπει να ψηθούν, να βαρυψηθούν καλά. Για να φορτοποιούνται εύκολα. Μάλιστα. Βγάλω σάρκα. Να μην μας πάνε κουκούτσα μέσα, φίλες μου. Άρα τώρα θα αφαιρέσεις τα κουκούτσα. Ναι, να βγουν και τα κουκούτσα. Και με βράνες να φύγουν. Αυτό που είναι στο εσωτερικό. Ναι, και με βράνες να φύγουν. Εδώ λοιπόν βάζεις τα κουκούτσα. Ή με βράνες. Άρα κάνεις διαλογή τώρα. Βέβαια είναι διαλογή, σάρκα. Θα περιμένουμε να κρυώσουν λίγο όμως, διότι είναι δύσκολο. Ναι. Ωραία, να τους δώσουμε 2-3 λεπτά. Η σάρκα να μπει ποδά. Και η φλούδα να πάει. Τούτα να πάσει ποδά, εκτός τα κουκούτσα. Και έτσι να γίνει σε όλα. Ωραία. Ξεχωρίσαμε να τα φλούδες και σάρκα. Τώρα Μιχάλη, τούτα τα κουκούτσα και οι μεβράνες που έμεινε ασύ, θα τα ξεπλύνω σιγά σιγά. Να πιάσω ό,τι έχει. Αυτό που χρειάζεσαι τα 2 ποτήρια νερό. Ναι. Και να κάνεις και τον πορτό σου. Βέβαια. Πιο ρευστό. Να μπορεί να το δουλέψεις. Ναι. Και να πιάσω και ό,τι έμεινε που δαμέ. Ό,τι μπορώ να πιάσω, να το πιάσω. Να δω. Αυτό ήταν τα κουκούτσα μαζί με τις μεβράνες. Ναι. Τούτα βοηθούν και στην πιχτίνη. Παρόλο που το κιτρόμιλο και το λεμόνι είναι ούλον πιχτίνη. Θα ρίξω εδώ και το 1 ποτήρι χυμό λεμονιού και κιτρομίλου. Μάλιστα, 100 ml χυμό λεμονιού και 100 ml χυμό νεραντζού. Το ρίξουμε και τούτο. Θα τα ξεπλύνουμε και τούτα καλά. Βλέπεις εδώ, ακόμα βγάζει. Ακόμα βγάζει. Εν τούτη δυσκολία της δαμέ. Πώς να ξεχωρίσεις τα κουκούτσα τις μεβράνες. Αλλά όλα είναι πολλά εύκολα. Εν έχει δυσκολία. Τούτον εδαμέ που θέλει δουλειά. Και να με σου φύγει κανένα κουκούτσι μες στη μαρμελάδα. Ειδικά για μένα είναι πρόβλημα. Θα έχει. Κάμαμε τα προσεκτικά για να μην έχουμε. Ωραία. Άτι. Ήδη δεν πόσο να βγάλω ακόμα. Ωραία, αρκετό. Έχεις πάρει αρκετά. Να το φίλες μου, πήραμε αρκετό. Εδώ τα βάζα μας αποστηρώνονται στο φούρνο στους 100 βαθμούς Κελσίου για 10 λεπτά
Και τώρα θα τα φορτοποιήσεις. Ναι. Εγκαλά να βρίσκεις και λίγο η φλούδα μέσα. Τελειώσες το. Ναι, μια χαρά. Επειδή τα ψήσαμε τόσο καλά, Έχουν λιώσει εύκολα. Έχουν λιώσει εύκολα. Το έχω λιώσει. Έγινε και τούτος ο πολτός. Θα το μετρήσουμε τώρα. Θα το μετρήσω. Σε λίτρα λοιπόν. Ναι. Αντί σε ποτήρια, Πιο για εύκολο. ευκολία Πιο θα εύκολο. το μετρήσουμε σε λίτρα. Θέλει ακόμα να γίνει λίτρο. Θέλει ακόμα να γίνει λίτρο, λέει ο Μιχάλης. Νομίζω έγινε. Ναι. Έγινε 1 λίτρο. Τώρα είναι 1 λίτρο. 1 λίτρο. 1 λίτρο μπορτός θα μπει 1 1 κιλό ζάχαρη. Φίλες μου, συνεχίζομαι. Ο μπορτός μου είναι 1 λίτρο και 200 ml. 1200 ml. Επομένως θα βάλω 1200 γραμμάρια ζάχαρη. Μια Εδώ. συσκευασία που είναι 1 κιλό, Και εδώ είναι 200 γραμμάρια που είναι ένα ποτήρι. ένα ποτήρι. Συνολικά δηλαδή αν το μετρούσαμε με ποτήρια θα ήταν 6 ποτήρια ο πολτός. 6 ποτήρια ο μπορτός, 6 ποτήρια η ζάχαρη. Μάλιστα. Τώρα για επιβεβαίωση θα μεταφέρεις 1 κιλό ζάχαρη μέσα στο δοχείο για να δούμε. Ακριβώς. Αλλά για να μην δυσκολευτούν, είπαμε ότι για κάθε ένα ποτήρι μπορτό θα βάλουν ένα ποτήρι ζάχαρη. Το ίδιο ποτήρι όμως. Ναι. Άντε πάμε να δούμε ότι... Άντε φίλες με γέμιση. Φίλες μου, δεν εξέπλυνα την κατσαρόλα μου, διότι να χρησιμοποιήσω... Να συνεχίσουμε να δέσουμε Ναι. μέσα την μαρμελάδα. Να με λερώνουμε και πολλά σκεύη. Πάει λοιπόν πίσω ο πολτός. Πάει ο πορτός πίσω. Πάει και τούτος. Τα 1200 γραμμάρια. Δηλαδή τα 6 ποτήρια. Πολτός. Και θα αρχίσουμε να ρίχνουμε. Θα ρίχνω και λίγη τη ζαχαρίτσα, φίλες Άτσε μου. να ανακατεύεις. Να ανακατεύω, να λιώνει. Δεν θα χρησιμοποιήσουμε κανέναν άλλον άρωμα. Είναι αρκετό το άρωμα που θα πάρουμε από το νεράντζι μας. Αν βρείτε και καμιά φλούδα, αφήστε τη μέσα και θα λιώσει. Θα πάει στη φωτιά. Θα πάει στη φωτιά. Να ξεπλύνω και λίγο τα δοχεία μου. Και θα μας βοηθήσει στο δέσιμο. Βέβαια. Θα εξατμιστεί. Ναι. Θα ξεπλύνω τούτα τα δοχεία μου. Λίγο. Με λίγο. Να το πάρω, γιατί να το χρειαστώ. Α, μπράβο. Πήραμε τον όλο το χείλο. Ακόμα Τον έναν πολτό. αέρα, ακόμα λίγο ξέπλυμα. Μια χαρά. Θα βοηθήσει. Ακριβώς. Ωραία. Φίλες μου, θα αρχίσω με σιγανή φωτιά, ώστε Γιατί? να μου λιώσει η ζάχαρη και Αχα. μετά θα τη δυναμώσω. Έδωσε τη ζαχαρίτσα Μιχάλη και έχω δυναμώσει τη φωτιά μου τώρα για να μας δέσει. Γρήγορα. Δεν θα βάλουμε έξτρα λιμόνι, Τίποτα άλλο. τίποτα άλλο. Τώρα που άρχισε και κοχλάζει, δεν θα φύγω από πάνω της, θα είμαι εδώ, Να ανακατεύεις. να ανακατεύω. Αν δούμε και ανεβαίνει προς τα πάνω, χαμηλώνουμε τη φωτιά να μην μας ξεχυλήσει. Καλή ώρα τώρα, θα τη χαμηλώσεις Ναι, λίγο. ναι, θα τη χαμηλώσω τη φωτιά μου, θα είμαι εδώ και θα ρυθμίζω πόση φλόγα θέλω. Ωραία. Θα περιμένουμε λοιπόν να δούμε τα σημάδια ότι έδεσε η μαρμελάδα, έτσι. Ναι. Μετά από 20 λεπτά που η μαρμελάδα μας βράζει, Θέλει ακόμα, φίλες μου. θέλει ακόμα λίγο. Θέλει. 20 λεπτά, ένεδεσαι ακόμα με τα ικρά που βάλαμε και τα λεμόνια. Θέλει. Πρέπει να δέσει, να γίνει ωραία. Παχύρευστη. Θα βάλουμε πιο λίγα υγρά, θα γίνει Θα δέσει πιο γρήγορα. πιο γρήγορα και... Θα είναι λίγο πιο χοντρό κοκκί. Α, μπράβο. Θα είναι τόσο γελέ. Μπορεί να την κάνει και μόνο με το χυμό του κυτρομίλου. Και θα είναι όλο γελέ. Αλλά εγώ συνδύασα και το χυμό μαζί με τη σάρκα και τη φλούδα. Και γίνεται μια ωραία μαρμελάδα Ξεχωριστή. Χαμηλώνουμε όπως έχω πει, φίλες μου. Φλόγα να ελέγχουμε την κατάσταση, Βέβαια. έτσι. Όχι, Να ακόμα μην θέλω. πετάγεται έξω από την κατσαρόλα και να λερώσουμε το μέρος. 104 και κάτι. Νομίζω Έτοιμη. τελειωμένη. Έτοιμη. Κάτσε, να τη ζαχαρώσω. Σφαίνεστε. Ναι, 104 είναι έτοιμη, φίλοι μου. Θα την σβήσω, ήδη τεινάζει.
Και όταν κρυώσει θα δούμε. Θα δούμε. Πέφτει η πλατιά μάζα. Έτσι, έζουσα στη φλόγα. Έζησα τη φλόγα. Είδαμε και τη θερμοκρασία ότι βγήκε στους 104 και κάτι. Αν την δούμε φίλες μου και θέλει ακόμα λίγο μίξιμο θα την βάλουμε. Ωραία. Μόλις Αλλά κρυώσει θα φανεί. Είναι έτοιμη. Ναι, Α, φάνει μόλις κρυώσει. Ναι. Μια χαρά είναι. Άτε. Να μην μας γελάσει και να πήξει πάρα πολλά. Και να μην μπαίνει στα βαζάκια. Α, μπράβο. Όχι, είναι έτοιμη. Έτοιμη. Ναι. Με το θερμόμετρο δεν κάνετε λάθος. Με το θερμόμετρο φίλες μου δεν έχει να πέσετε έξω. Δεν είναι ωραία που είναι. Μια χαρά η μαρμελάδα μας. Δεν χρειάζεται άλλο βράσιμο. Όχι. Είναι Δεν τέλεια. την έπιξε αρκετά. Να μπει στα Να πάει βαζάκια. στα βαζάκια. Τα αποσπυρωμένα όπως βέβαια. είπαμε. Στον ηλεκτρικό φούρνο στους 100 βαθμούς Κελσίου για 10 λεπτά αποσπυρώνονται. Ωραία που είναι. Τέτοια ωραία υφή. Και ωραίο χρώμα. Ωραίο χρώμα, ωραία υφή. Και γίνεται και αρκετή. Μόνο με 7 κιτρόμυλα. Δέστε ποσότητα που θα γίνει. Πάει και το άλλο βαζάκι. Συνταγές από την Ελίζα είναι σίγουρη επιτυχία. Και τι που γίνεται. Σε υγεία σας φίλοι και φίλες. Τα λόγια περιττεύουν. Μαρμελάδα από την Ελίζα σίγουρη επιτυχία. Φτιάξτε την κι εσείς και θα το διαπιστώσετε. Δεν υπάρχει η παραμικρή αμφιβολία ότι θα σας υπεραρέσει αυτή η μαρμελάδα όπως σας τη δείχνει η Ελίζα. Είναι μια ξεχωριστή συνταγή. Είναι και με χυμό, αλλά και Με σάρκα. με σάρκα και λίγη φλούδα. Ώστε να μην μας πικρίζει. Ναι. Επίσης φίλες μου διατηρείται και Ναι. εκτός του ψυγείου, διότι είναι καλά δεμένη με το θερμόμετρο. Δώστε ένα like σε αυτό το βίντεο, να το έχετε. Είναι υπέροχο, θα το χρειαστείτε. Κιτρόμυλα πολλά, γεμάτη τρόμη. Υπέροχη μαρμελάδα από νεράντζα, από την Ελίζα, για σίγουρη επιτυχία. Φτιάξτε την κι εσείς, απολαύστε την, γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους.